Υπάρχουν στιγμές στην ιστορία που απλά δεν βγάζουν νόημα. Στιγμές όπου οι νόμοι των πιθανοτήτων καταραίουν και η πραγματικότητα μοιάζει να λυγίζει για να εξυπηρετήσει ένα συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Το 490 π.Χ. στην πεδιάδα του Μαραθώνα συνέβη κάτι τέτοιο. Μια χούφτα Αθηναίων απέναντι στην απόλυτη υπερδύναμη της εποχής. Οι Πέρσες δεν ήρθαν απλά για να νικήσουν. Ήρθαν για να σβήσουν την Ελλάδα από τον χάρτη. Κι όμως, η ιστορία γράφτηκε με το αίμα τους. Αλλά τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι αυτή η νίκη δεν ήταν το αποτέλεσμα της Αθηναϊκής Ανδρείας? Τι θα γινόταν αν ο Μαραθώνας ήταν η πρώτη καταγεγραμμένη επέμβαση σε μια χρονογραμμή που έπρεπε πάση θυσία να διατηρηθεί? Σήμερα βουτάμε στο πιο σκοτεινό κεφάλαιο της έρευνάς μας. Συνδέουμε το απόρριτο Project Looking Glass με το μεγαλύτερο μυστήριο της αρχαιότητας. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να σταματήσετε για ένα δευτερόλεπτο. Πιστεύετε ότι το παρελθόν μας είναι κλειδωμένο ή μήπως κάποιοι το διορθώνουν στην πορεία? Γράψτε μου τώρα στα σχόλια. Η ιστορία είναι γραμμένη ή η ιστορία είναι σκηνοθετημένη? Θέλω να δω τις απόψεις σας πριν αποκαλύψω τα στοιχεία. Για να καταλάβουμε τι έγινε στο Μαραθώνα, πρέπει να καταλάβουμε το εργαλείο. Το Project Looking Glass δεν είναι απλά μια θεωρία συνωμοσίας του διαδικτύου, είναι η περιγραφή μιας τεχνολογίας που, σύμφωνα με διαρροές από απόρριτα προγράμματα, επιτρέπει την πρόσβαση σε πιθανές μελλοντικές χρονογραμμές. Φανταστείτε ένα μηχάνημα που μπορεί να δει πού οδηγεί κάθε απόφαση. Αν οι Πέρσες νικούσαν στον Μαραθώνα, η δημοκρατία δεν θα γεννιόταν ποτέ. Οι τέχνες, η φιλοσοφία, η ίδια η δομή του δυτικού κόσμου θα είχε σβήσει πριν καν ξεκινήσει. Μήπως λοιπόν ο Μαραθώνας ήταν ένα timeline pivot point, ένα σημείο καμπής που έπρεπε να ελεγχθεί από κάποια ανώτερη νοημοσύνη ή μια μελλοντική εκδοχή του εαυτού μας? Σε έναν κόσμο όπου η πληροφορία μπορεί να χειραγωγηθεί και το looking glass της εποχής μας, το διαδίκτυο, παρακολουθεί κάθε μας κίνηση, η προστασία των δικών σας δεδομένων είναι η πρώτη γραμμή άμυνας. Όπως οι αρχαίοι χρειαζόταν κρυπτογραφημένα μηνύματα για να συνεννοηθούν, έτσι κι εσείς χρειάζεστε το NordVPN. Είτε ερευνάτε απόρριτα έγγραφα για το Project Looking Glass, είτε απλά θέλετε να πλοηγηθείτε χωρίς να αφήνετε ίχνη στην ψηφιακή χρονογραμμή, το NordVPN κρυπτογραφεί τη σύνδεσή σας και σας επιτρέπει να αλλάζετε την τοποθεσία σας με ένα κλικ. Μην αφήνετε κανέναν να σκηνοθετεί τη ψηφιακή σας ζωή. Χρησιμοποιήστε τον σύνδεσμο στην περιγραφή για μια ειδική προσφορά. Προστατέψτε το δικό σας timeline σήμερα. Εδώ είναι που τα πράγματα γίνονται πραγματικά περίεργα. Οι αρχαίες πηγές, όπως ο Παυσανίας, αναφέρουν μια μορφή που δεν ταιριάζει με κανέναν στρατιώτη. Ο Εχετλαίος. Ένας άνδρας με αγροτική ενδυμασία που κρατούσε ένα άρωτρο. Αλλά δεν ήταν ένα απλό άρωτρο. Οι περιγραφές μιλούν για ένα αντικείμενο που έβραζε μια εκτυφλωτική λάμψη και εξόντωνε τους Πέρσες κατά εκατοντάδες. Εδώ θέλω τη γνώμη σας. Πολλές θεωρίες λένε ότι ο Εχετλαίος ήταν ο θεός Πάνας ή κάποιος ήρωας. Αλλά εξετάστε την πιθανότητα. Μήπως το άρωτρο ήταν ένα όπλο κατευθυνόμενης ενέργειας? Μήπως ο Εχετλαίος ήταν ένας time agent που στάλθηκε για να διορθώσει τη μάχη την τελευταία στιγμή? Γράψτε μου στα σχόλια αν πιστεύετε ότι η αρχαία τεχνολογία ήταν στην πραγματικότητα μελλοντική τεχνολογία. Υπάρχει μία λέξη που γεννήθηκε στο Μαραθώνα και χρησιμοποιούμε μέχρι σήμερα. Ο πανικός. Οι ιστορικοί μας λένε ότι ο θεός Πάνας εμφανίστηκε στο πεδίο της μάχης, προκαλώντας έναν ανεξήγητο, παράλογο τρόμο στις τάξεις των Περσών. Χιλιάδες εκπαιδευμένοι στρατιώτες άρχισαν να τρέχουν προς τη θάλασσα, χωρίς προφανή αιτία, πέφτοντας στα έλλη και χάνοντας τη ζωή τους. Αλλά ας το δούμε μέσα από το πρίσμα του Project Looking Glass. Αν το μέλλον της ανθρωπότητας κρινόταν εκείνη τη στιγμή, η απλή φυσική παρουσία ενός στρατιώτη, ακόμα και του Εχετλαίου, ίσως να μην αρκούσε. Χρειαζόταν κάτι που θα επηρέαζε τη συλλογική συνείδηση του εχθρού. Σήμερα, η επιστήμη πειραματίζεται με υπόκοφους ήχους και συχνότητες που προκαλούν συναισθήματα φόβου και ναυτίας. Μήπως η φωνή του Πάνα ήταν στην πραγματικότητα μία εκπομπή χαμηλών συχνοτήτων από μία συσκευή που δεν ανήκε σε εκείνη την εποχή? Μία παρέμβαση που λύγησε το ηθικό των Περσών για να εξασφαλίσει ότι η χρονογραμμή της Δύσης θα παρέμενε άφικτη. Εδώ θέλω να σας ρωτήσω κάτι πολύ συγκεκριμένο.
Έχετε νιώσει ποτέ έναν ανεξήγητο φόβο σε κάποιον ιστορικό χώρο, σαν κάτι να σας εκπέμπει μία προειδοποίηση? Μήπως κάποιοι χώροι, όπως ο Μαραθώνας, παραμένουν ενεργοί μέχρι σήμερα? Γράψτε μου την εμπειρία σας στα σχόλια. Διαβάζω κάθε ιστορία σας. Γιατί όμως δεν ξέρουμε περισσότερα? Γιατί ο Εχετλέος υποβαθμίστηκε σε έναν απλό μύθο? Αν ψάξετε στα αρχεία των μυστικών υπηρεσιών που ασχολούνται με το Project Looking Glass, θα βρείτε αναφορές σε historical anomalies ή temporal discrepancies. Η θεωρία λέει πως όταν μια χρονογραμμή διορθώνεται, η μνήμη των ανθρώπων τείνει να προσαρμόζεται. Οι αρχαίοι Έλληνες είδαν κάτι που δεν μπορούσαν να εξηγήσουν, οπότε το ονόμασαν Θεό ή ήρωα. Οι σύγχρονοι ερευνητές που βρίσκουν ίχνη αυτής της παρέμβασης συχνά βλέπουν τις έρευνές τους να εξαφανίζονται ή να χαρακτηρίζονται ως απόρριτες για λόγους εθνικής ασφαλείας. Τι θα γινόταν αν ο τύμβος του Μαραθώνα δεν κρύβει μόνο οστά, αλλά και ίχνη μιας τεχνολογίας που θα άλλαζε τα πάντα για το τι γνωρίζουμε για το χρόνο? Σκεφτείτε το εξής. Αν το Project Looking Glass χρησιμοποιήθηκε στο Μαραθώνα, αυτό σημαίνει ότι η ιστορία μας είναι ένα ελεγχόμενο πείραμα. Η ελευθερία της βούλησης ίσως είναι μία ψευδαίσθηση αν κάθε φορά που το αποτέλεσμα δεν βολεύει το πλάνο, κάποιος επεμβαίνει για να το διορθώσει. Ο Μαραθώνας ήταν η στιγμή που ο κόσμος μας γεννήθηκε. Αλλά αν η γέννηση αυτή ήταν σκηνοθετημένη, τότε ποιος είναι ο σκηνοθέτης? Και το πιο σημαντικό, για ποιο σκοπό μας χρειάζεται αυτή η συγκεκριμένη χρονογραμμή? Αυτή είναι η πιο κρίσιμη ερώτηση του βίντεο. Αν ανακαλύπτατε ότι η ολόκληρη ιστορία του πολιτισμού μας είναι αποτέλεσμα μιας χρονικής χειραγώγησης, θα θέλατε να μάθετε την αλήθεια ή θα προτιμούσατε να ζείτε στην ασφάλεια του μύθου? Γράψτε «Θέλω την αληθεία» ή «Προτιμώ τον μύθο». Η απάντησή σας ίσως δείξει πολλά για το πού οδεύουμε. Αν αποδεχτούμε ότι ο Μαραθώνας ήταν η πρώτη μεγάλη διόρθωση, τότε η συνέχεια της ιστορίας αποκτά μια τρομακτική συμμετρία. 10 χρόνια αργότερα, οι Πέρσες επιστρέφουν. Αυτή τη φορά, η απειλή είναι ολοκληρωτική. Αλλά και πάλι εμφανίζονται ανομαλίες που καθορίζουν το αποτέλεσμα. Στη Σαλαμίνα, ο Θεμιστοκλής παίρνει μια απόφαση που μοιάζει με αυτοκτονία, βασισμένο σε έναν χρησμό για ξύλινα τείχη. Μήπως ο χρησμός δεν ήταν η φωνή της πυθίας, αλλά μια άλλη μορφή μετάδοσης πληροφορίας από το Looking Glass? Αν ο Μαραθώνας ήταν η σταθεροποίηση του εδάφους, η Σαλαμίνα ήταν η εκαθάριση της γραμμής. Εξετάστε τις αναφορές για φωτεινά αντικείμενα στον ουρανό πάνω από τη Σαλαμίνα κατά τη διάρκεια της ναυμαχίας. Ήταν θεϊκά σημάδια ή drones παρακολούθησης που διασφάλιζαν ότι το πείραμα προχωρά βάσει σχεδίου? Εδώ θέλω να γίνετε εσείς οι ερευνητές. Υπάρχει κάποια άλλη μάχη στην ιστορία που σας φαίνεται στημένη ή υπερβολικά τυχερή? Γράψτε μου στα σχόλια για ποια μάχη θέλετε να κάνουμε το επόμενο Looking Glass επεισόδιο. Τερμοπύλες, γαυγάμιλα ή μήπως το Βυζάντιο? Ας επιστρέψουμε στον Εχετλαίο. Γιατί ένα άρωτρο? Στην κβαντική μηχανική, η παρατήρηση επηρεάζει το αποτέλεσμα. Αν κάποιος ήθελε να παρέμβει σε μια αρχαία μάχη χωρίς να προκαλεί χρονικό σοκ στους κατοίκους, θα χρησιμοποιούσε κάτι οικείο. Ένα άρωτρο είναι το απόλυτο σύμβολο της γης και της δημιουργίας. Αλλά στα χέρια ενός επόπτη, το σχήμα του θα μπορούσε να κρύβει μια κεραία εκπομπής EMP. Αυτό θα εξηγούσε γιατί οι Πέρσες, που φορούσαν μεταλλικές φωλίδες και κρατούσαν μεταλλικά όπλα, ένιωσαν αυτή την ηλεκτρική φρίκη που τους ανάγκασε να τραπούν σε φυγή. Δεν ήταν μαγεία. Ήταν φυσική, εφαρμοσμένη σε έναν πληθυσμό που δεν είχε ακόμα τις λέξεις για να την περιγράψει. Ποιοι κρύβονται πίσω από το Project Looking Glass? Οι θεωρίες διείστανται. Κάποιοι μιλούν για μία ελίτ που κατέχει την τεχνολογία από την εποχή της Ατλαντίδας. Άλλοι λένε ότι πρόκειται για εμάς, χιλιάδες χρόνια στο μέλλον, που προσπαθούμε να αποτρέψουμε τον δικό μας αφανισμό διορθώνοντας το παρελθόν. Αν ο Μαραθώνας ήταν μία αποτυχία, αν ο ελληνικός πολιτισμός έσβηνε, ίσως η ανθρωπότητα να μην έφτανε ποτέ στο διάστημα. Ίσως να μην έφτανε ποτέ στην ανακάλυψη του Looking Glass.
είναι το απόλυτο παράδοξο. Πρέπει να σώσουμε τον μαραθώνα για να μπορέσουμε στο μέλλον να ανακαλύψουμε την τεχνολογία που θα σώσει τον μαραθώνα. Αν μπορούσατε να ταξιδέψετε πίσω στον μαραθώνα για 5 λεπτά και να δείτε τον εχετλαίο, τι θα τον ρωτούσατε? Γράψτε την ερώτησή σας στα σχόλια. Οι πιο ψαγμένες ερωτήσεις θα μπουν στο επόμενο βίντεο έρευνα του καναλιού. Πολλοί κάτοικοι της περιοχής και επισκέπτες αναφέρουν ακόμα και σήμερα ότι τις νύχτες ακούγονται χλιμιντρίσματα αλόγων και ιαχές μάχης. Η επίσημη εξήγηση είναι η ακουστική παραισθησία. Αλλά η θεωρία του Looking Glass δίνει μία άλλη εξήγηση. Ο μαραθώνας είναι ένα residual point. Ένα σημείο όπου η πραγματικότητα σκίστηκε τόσο έντονα από την παρέμβαση που η ενέργεια της μάχης έχει εγκλωβιστεί σε μία συνεχή επανάληψη. Μία χρονική λούπα που μας υπενθυμίζει ότι εκεί η ιστορία δεν γράφτηκε, αλλά επαναπρογραμματίστηκε. Δεν είμαστε απλά θεατές της ιστορίας. Είμαστε το αποτέλεσμα μιας σειράς προσεκτικών διορθώσεων. Το ερώτημα δεν είναι αν συνέβη στο μαραθώνα, αλλά πότε θα συμβεί η επόμενη διόρθωση. Και αν αυτή τη φορά είμαστε εμείς το σφάλμα που πρέπει να διαγραφεί. Αν φτάσατε μέχρι εδώ, σημαίνει ότι είστε έτοιμοι για την αλήθεια. Κάντε εγγραφή στο From History to Vision, πατήστε το καμπανάκι για να μην χάσετε τις επόμενες διαρροές και μοιραστείτε αυτό το βίντεο με κάποιον που αντέχει να δει πίσω από το πέπλο. Ο χρόνος τελειώνει. Εσείς, σε ποια πλευρά της ιστορίας θα είστε?